Μου δώσατε πάσα για την αμέσως επόμενη και τελευταία από μένα τουλάχιστον ερώτηση για απόψε. Κάνατε λόγο για το μέλλον. Και θα ήθελα να επανέλθουμε σε αυτό που είχα προαναγγείλει από την πρώτη ώρα της εκπομπής. Με ποιον τρόπο πιστεύετε ότι θα απαλλαγούμε λοιπόν από όλη αυτή την αντίληψη για την ιστορία, για την πολιτική, οι τωρινές και οι μελλοντικές γενιές? Ποια είναι τα πράγματα τα οποία πρέπει να αλλάξουν έτσι ώστε να επέλθει νομίζω, σημαντικές αλλαγές στην ιδιοσυγκρασία του νέου Έλληνα? Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολο αυτό και δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, δεν σας το κρύβω. Στο βιβλίο μου βέβαια καταλήγω με μία έκκληση για μία μορφωτική επανάσταση στην Ελλάδα. Έτσι. Για μία αναθεώρηση του περιεχομένου της ελληνικής ταυτότητας, για να κλείσουμε με αυτό το οποίο θέσατε στην αρχή, το πρόβλημα της ελληνικής ταυτότητας. Σήμερα πολλοί επικαλούνται μια ελληνική ταυτότητα η οποία στοιχειοθετείται από αμφισβητούμενα στοιχεία του παρελθόντος. Λαοί οι οποίοι προσπαθούν να φωτίσουν το μέλλον τους με ιστορικούς αναχρονισμούς και να δώσουν, να σηματοδοτήσουν την ύπαρξή τους μέσα από στοιχεία ζωής τα οποία δεν λειτουργούν πια, έτσι είναι καταδικασμένοι. Ο ελληνισμός πρέπει μέσα από μια μορφωτική επανάσταση να ανασυγκροτήσει την ταυτότητά του και να την εμπλουτίσει με στοιχεία φιλοδοξιών που αφορούν το μέλλον. Δηλαδή η γενιά του σήμερα, αυτή η γενιά που χυμάζεται, αυτή η γενιά η οποία δεν θα δει ίσως ποτέ απασχόληση με την έννοια που τη γνωρίζαμε πριν από το 2010, πρέπει να παλέψει για να αποκόψει τα παιδιά της από το λόρο εκείνο του παρελθόντος, τα οποία τα καταδικάζει σε ένα βάλτο οικονομίας, σκέψης, κοινωνικής διαβίωσης. Έτσι. Πρέπει να κόψουμε ένα λόρο με το παρελθόν, ο οποίος βαραίνει στα πόδια μας και δεν μας επιτρέπει να συντονίσουμε το βηματισμό με το βηματισμό των γύρων μας. Και όχι μόνο των γύρων μας, αλλά και των ακόμη παραπέρα. Σήμερα η Ελλάδα ελπίζει ότι θα δει οικονομικό φως φερειπίν από την Κίνα και στρώνουμε κόκκινα χαλιά σε επενδυτές εντός εισαγωγικών Κινέζους, προσδοκώντας κάτι περισσότερο. Αυτού του είδους η παρασιτική αντίληψη πρέπει να αλλάξει. Βεβαίως θέλουμε ξένους επενδυτές, διαλέγουμε το είδος των επενδύσεων, δεν παρακαλάμε αορίστως να έρθουν εδώ πέρα διότι θα τους δώσουμε ό,τι θέλουν, ενώ δεν μπορούμε να δώσουμε στοιχειώδεις ελευθερίες στους Έλληνες επιχειρηματίες να αναδείξουν τη δημιουργικότητά τους. Λοιπόν, εάν η Ελλάδα δεν υιοθετήσει τη δημιουργικότητα και την αξιοποίηση της κοινωνικής και της πολιτικής ελευθερίας σαν στοιχείο ταυτότητος, εθνικής ταυτότητος, όπως υποτίθεται ότι ισχύει σε ένα λαό που κατάγεται από τους αρχαίους Έλληνες που βρήκαν τη δημοκρατία, την έννοια της ελευθερίας, της πολιτικής ελευθερίας και όλες τις αρχές που έχει υιοθετήσει η Ευρώπη και τις οποίες εμείς στην πράξη τις απολακτίζουμε καθημερινά, τις ισοπεδώνουμε. Τις εξευτελίζουμε αν θέλετε. Εάν λοιπόν δεν επανασυνδεθούμε με τις αρχές του παρελθόντος μέσα από φιλοδοξίες του μέλλοντος, αυτός ο τόπος είναι καταδικασμένος. Δεν θα σηκώσει κεφάλι για πάρα πολλά χρόνια και μέσα σε αυτά τα χρόνια δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει μέσα σε ένα πολύ ρευστό γεωπολιτικό ορίζοντα. Ένα ερώτημα το οποίο είναι σχετικό με το ερώτημα που σας έθεσε και ο Μινάς είναι ότι, ας το πάμε έτσι και σε ένα πιο προσωπικό τόνο, εγώ σαν ως νέος άνθρωπος, προσπαθώντας να ανατρέξω σε ιστορικές περιόδους της σύγχρονης Ελλάδας, όχι της αρχαίας, της σύγχρονης Ελλάδας, αδυνατό ή δυσκολεύομαι πάρα πολύ να εντοπίσω μια εποχή, να εντοπίσω μια ιστορική περίοδο η οποία θα μας δώσει τις κατάλληλες αφορμές ή θα μας δώσει τα κατάλληλα εφόδια ώστε να αποκτήσουμε μια ελπίδα για το μέλλον, γιατί εγώ αυτό βλέπω ότι λείπει από την ελληνική νεολαία σήμερα. Δεν έχει ένα όραμα, δεν έχει ένα στόχο, απλά έχει μάλλον παραιτηθεί και λέει υπομονή και σαν όριμο φρούτο θα αλλάξει η κατάσταση. Δεν βλέπω από πού θα αντλήσει ο νέος Έλληνας όραμα, ποια είναι αυτή η ιστορική περίοδος που θα πούμε ότι ήταν απόλυτα επιτυχημένο το σύγχρονο ελληνικό κράτος. Πάμε να εφαρμόσουμε αυτά που κάναμε και τότε ή να
ενспείρουμε αυτά τα δαιμόνια εκείνης της εποχής και στο σήμερα. Μάλλον πρέπει να τα εισάγουμε, από ό,τι καταλαβαίνω. Μάλιστα. Αυτή ήταν η μεγάλη μας ελπίδα με την ένταξη στην Ευρώπη. Πιστέψανε πολλοί ότι μέσα από την Ευρώπη θα ασκηθεί μια δομική βία στην ελληνική κοινωνία και στο ελληνικό πολιτικό σύστημα για βαθύτερες μεταρρυθμίσεις και για ταχύτερο εξυγχρονισμό. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό και το πληρώνουμε σήμερα με το κύλισμα, ας πούμε, στις εμπειρίες των χρεοκοπιών, έτσι, που είπαμε στην αρχή. Η καλύτερη φάση του νεότερου ελληνισμού ασφαλώς ήταν εκείνη η υπέροχη εθνική εκτείναξη των Βαλκανικών πολέμων που μεγάλωσε την Ελλάδα, και όχι μόνο ότι μεγάλωσε, ταυτόχρονα είχαμε εξυγχρονισμό στο εσωτερικό και επέκταση στο εξωτερικό, και αυτά πήγανε μαζί. Σας είπα σε κάποια φάση της συζήτησής μας ότι 10 χρόνια μετά τη χρεοκοπία του 1897, που η Ελλάδα ήταν καθημαγμένη, ταπεινωμένη, ηττημένη από τους Τούρκους, βεβαρημένη με ένα τεράστιο χρέος, με τη βοήθεια του Διεθνούς Οικονομικού Ελέγχου και ξένων συμβούλων, τότε κατάφερε μέσα σε 10 χρόνια να σηκώσει κεφάλι, στάθηκε ικανή να χρηματοδοτήσει εξοπλιστικό πρόγραμμα και στο στρατό ξηράς και στη θάλασσα και να διεκδικήσει τα εθνικά της δίκαια έξω από τα τότε σύνορα του ελληνισμού, έτσι, φτάνοντας μέχρι τον Εύρο και ενσωματώνοντας και την Κρήτη. Αυτή ήταν μια υποδειγματική περίοδος, διότι η πολιτική ηγεσία είχε συντονιστεί με στρατηγικούς στόχους στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Η μεταρρύθμιση του Βενιζέλου στο εσωτερικό της χώρας έδωσε στη χώρα νέο ηθικό και ψυχικό κουράγιο και θεσμικές προϋποθέσεις για να υποστηρίξει την εθνική επέκταση. Λοιπόν, πρέπει να δούμε καλύτερα εκείνη την περίοδο και να προσπαθήσουμε να τη μιμηθούμε. Και ναι, μεν τώρα δεν υπάρχουν προϋποθέσεις και δεν έχουμε και αιτήματα εθνικής επέκτασης, έχουμε όμως αιτήματα εθνικής αξιοπρέπειας. Η Ελλάδα πρέπει να βγει από την κρίση, να οικοδομήσει μια νέα οικονομία, να συγκροτήσει ένα καινούριο κράτος, στον οποίο να